να πούμε τα σημερινά. Έχουμε τον καινούριο Παπαγάλο. Έχουμε το καινούριο στη συνέχεια. Σας ζητάω συγγνώμη γι' αυτό, αλλά πάμε πρώτα με τον Παπαγάλο. Ο Παπαγάλος εγώ δεν. Πάλι αυτός ήταν ένα κουρασγερόπουλο. Ξέρετε από αυτά τα κουρασγερόπουλα που κάνουν αυτές τις φασόν διακοπές μια εβδομάδα. Περνά από μια μεριά του ωκεανού στην άλλη μεριά και στη διαδρομή ανεβαίνει ο κόσμος. Περνάει μια εβδομάδα καλά, κατεβαίνει ο κόσμος, ανεβαίνει άλλος και ξαναγυρίζει. Και αυτό είναι κινούμενη πόλη, όπως ξέρεις. Έχει πάνω τώρα γήπεδα bowling, τα λαβέρια και το βράδυ φυσικά υπάρχουν και χοροεσπερίδες. Μέσα σε όλα υπήρχε και μια αίθουσα όπου υπήρχε ένας ταχυδακτηλουργός που έκανε διάφορα κόλπα. Η καντεμιά του ήταν ο Παπαγάλος μέσα, ο οποίος ήταν και το πουλί ο Παπαγάλος του καπετάνιου. Και κάθε βράδυ έβλεπε τα κόλπα που έκανε ο μάγος, τα είχε πάρει χαμπάρι και ρουφιάνευε. Ξέρεις, έκανε διάφορα αυτές, εξαφάνιζε ένα χαρτί. Στο καπέλο από κάτω, στο καπέλο από κάτω, στο καπέλο από κάτω. Φωνική η ματιά βέβαια του μάγου, αλλά δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Το πουλί του καπετάνιου. Το έκρυψε στο μανίκι, το έκρυψε στο μανίκι. Ξέρεις, ήθελα να το πάρει το πουλί να το κάνει, αλλά δεν μπορούσε, ναι. Το βάλε στο αυτό του, από πίσω το έχει, από πίσω το έχει, το εξαφάνισε εκεί. Αλλά ένα βράδυ έτσι πως πήγαινε το πλοίο, μπροστά κακιά στιγμή ένα μεγάλο παγόβουνο, δίνει μια το πλοίο και βουλιάζει. Και σώζονται ο μάγος σε μια σανίδα από μια μεριά και ο Παπαγάλος από την άλλη. Πήγαινε, ξέρεις, στη σανίδα έτσι. Μια μέρα, 2 μέρες, ο μάγος κοιτούσε τον Παπαγάλο στραβό, ο Παπαγάλος τους αριστερά-δεξιά, έκανε σουηδό. Πέρασε μια μέρα, πέρασε δεύτερη μέρα, του λέει την τρίτη μέρα ο Παπαγάλος: εντάξει, σε παραδέχομαι, που το έκρυψε στο πλοίο. Όχι. Μαμά το κόλπο, ωραίο. Και με την ευκαιρία που μόλις πριν από λίγο μας στείλατε ένα παλιό και πολύ ωραίο με τους Παπαγάλους, που πάλι βυθίστηκε το πλοίο. Ήταν ο Παπαγάλος πάλι μέσα στο πλοίο, βυθίστηκε το πλοίο και έχουν μείνει κάποιοι ναύτες μόνο και ο Παπαγάλος. Και το μόνο που έχουν από τρόφιμα οι ναύτες είναι μια σακούλα με ρύζι, τίποτα άλλο. Και λένε, κάνουν, ξέρεις, μια σύσκεψη, κάθε και ο Παπαγάλος στη μέση. Κάνουν μια σύσκεψη οι ναύτες και λένε, παιδιά, τώρα τι ρύζι θα φάμε, μόνο είναι δυνατόν με ρύζι, θα τη βγάλουμε. Πετάγεται ένας. Και λέει, ρε παιδιά, γιατί δεν βράζουμε και τον Παπαγάλο να τον βάλουμε με το ριζάκι. Μια χαρά θα είναι. Από μια χαρά πιλάφι θα είναι. Συμφωνούν και όλοι οι υπόλοιποι. Ναι, ναι, να βράζουμε τον Παπαγάλο. Οπότε πετάγεται ο Παπαγάλος και τους λέει: ρε ξυπνάκι, δεν αυνανίζεστε, λέω εγώ, να φτιάξουμε ριζόγαλο. Το αστείο είναι ότι μας έστειλαν 3 κορίτσια από την Κρήτη. Ναι, χαιρετισμούς στα κορίτσια από την Κρήτη. Και τώρα που είπες Κρήτη, να πούμε πόσο απίστευτα χαρούμενοι είμαστε σήμερα που έχουμε εδώ τον Νίκο τον Ζωηδάκη live σήμερα στο τέλος της εκπομπής. Και αυτό που έλεγα στο Στάθη τόσο καιρό, ένα από τα πιο αγαπημένα μου ελληνικά τραγούδια, ίσως το πιο αγαπημένο μου ελληνικό τραγούδι είναι το «Ήτανε μια φορά». Μικροπαντρεμένο. Ναι, και έλεγα τον Στάθη κάποια στιγμή πρέπει κάποιος να το πει, αλλά πρέπει να το πει ο σωστός άνθρωπος σε αυτό το κομμάτι. Και σήμερα μας κάνει την τιμή και τη χαρά ο Νίκος ο Ζωηδάκης να είναι σήμερα εδώ. Πες και το... Θυμάστε χθες ο τύπος που έπαιζε τάβλη με το σκύλο του? Ναι, επανήλθε λοιπόν και κάθεται σε μια πράσινη τσόχα μπροστά και παίζει με το σκύλο του πόκερ. Πόκερ. Περνάει ο φίλος του ξανά ο ίδιος, λέει: εσύ τι κάνεις εδώ πέρα, με το σκύλο παίζεις πόκερ? Λέει: ναι, με το σκύλο παίζω πόκερ. Και ξέρει ο σκύλος πόκερ? Ξέρει, λέει, αλλά δεν μπορεί να μπλοφάρει καθόλου. Γιατί? Κάθε φορά που του έρχεται άσος κουνάει την ουρά του. Δεν ξέρω να κατάλαβες, δηλαδή, άμα πάει τρί και κουνάει. Δεν μπορεί, κατάλαβες, να συγκρατηθείτε. Άντε να δώσουμε και το άλογο τώρα. Ναι. Που πάει ένα άλογο. Και ένα άλογο. Και ένα άλογο και τελειώσαμε. Κλείσαμε για σήμερα. Πάει ένα άλογο σε μια θεατρική παράσταση. Μπαίνει ο κόσμος μέσα. Είναι η τύπισσα που κόβει τα εισιτήρια. Σκυμμένη και κόβει τα εισιτήρια. Οπότε εκεί που κόβει τα εισιτήρια ακούγεται μια φωνή. Ένα εισιτήριο παρακαλώ για την παράσταση. Κάνει μια έτσι και βλέπει ένα άλογο. Μιλάτε? Λέει στο άλογο και λέει το άλογο: ναι, μιλάω, αλλά μην ανησυχείτε. Στην παράσταση θα είμαι σιωπηλός. Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Κι άλλο άλογο υπάρχει τώρα. Κι άλλο άλογο. Πάει στην Κρεοπόλη, πολύ σύντομα εντάξει. Τώρα, όπου να είναι, ξεκινάει η εκπομπή. Μισό λεπτό και ξεκινάμε όπου να είναι. Που πάει στο Κρεοπολείο, μπαίνει μέσα και λέει: βάλουμε σε παρακαλώ μισό κιλό κιμά και 1 κιλό πατσέτες. Σηκώνει και κεφάλι. Λέει ένα άλογο, μιλάτε? Γιατί δεν μιλάω? Λέει: σου είπα μισό κιλό κιμά και βάλει και οι πατσέτες. Λέει: να τη λήξω? Λέει: βάλτε στη σακούλα γιατί με το σακό. Γιατί να λέτε μόνο βγάζω μάτια? Ζήλεψα, έσκασα. Φτάνει.